Με τον Ταλάρα όμως, αγαπητοί φίλοι, να μην σας κουράζω, γιατί την ξέρετε, την έχετε μάθει τη σχέση από την τηλεόραση και από τις εφημερίδες. Εγώ θέλω να την περιγράψω αυτή τη σχέση με ένα ανεκδοτάκι. Θα πω ένα ανεκδοτάκι, 9 λεπτά κρατάει, δεν θα κουράσω πολύ. Το οποίο βγάζει γέλιο. Να είμαι ειλικρινής, όχι σε όλες τις παραστάσεις. Δηλαδή, μερικές φορές βγάζει. Σήμερα, τώρα που είναι και γιορτές, ελπίζω να βγάλουμε κάτι. Τώρα, αν δεν βγάλει γέλιο, έχω και ένιγμα. Ωραίο, δυνατό. Γρήγορα το πετάω αμέσως και. Αν το πρόγραμμα είναι αμφίδρομο, κατάλαβες. Και είναι και πώς είναι η διάθεση δικιά μου. Αν έχει περίοδο γυναίκα, είναι πολλά στη μέση. Είναι πολλά. Θα το πω. Λοιπόν, φανταστείτε. Ζητάω και τη συνδρομή σας, βλέπετε. Αλλιώς θα το έλεγα μόνος μου, σε ένα μαγνητόφωνο, ξέρω εγώ. Φανταστείτε ότι εγώ είμαι μπάρμαν. Είμαι μπάρμαν και είμαι πίσω από το μπαρ και λέω αστιάκια να πουλήσουμε κανένα ποτό. Ανοίγει η πόρτα του καταστήματος και μπαίνει μέσα ένα νταλαροειδές. Ένα τσαμπουκαλεμένο του 1,60 να πούμε έτσι, έντεχνος και καλά. Και μου λέει με ύφος, βάλε με ένα ουίσκι, μη σου γαμίσω ότι έχεις και δεν έχεις. Και του απαντάω εγώ, να σου βάλω μια φασολάδα να μου κλάει στα αρχίδια. Κάπως έτσι, κάπως έτσι. Από τη δικιά μου πλευρά βέβαια, έτσι παιδιά. Το ίδιο ανέκδοτο λέγεται εντελώς διαφορετικά από αλλού. Τώρα, αυτή η σχέση, αγαπητοί φίλοι, γλίδωσα το ένιγμα. Οπότε το λέω του χρόνου.